Μάθημα 1. Σχεδιασμός διακοπών. Γεια σου Άννα, ήθελα να μάθω τη γνώμη σου για τον προγραμματισμό του επερχόμενου ταξιδιού μας. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος που θα φύγουμε. Τι είχες στο μυαλό σου? Λοιπόν, σκεφτόμουν ότι μπορούσαμε να κρατήσουμε τα πράγματα αρκετά χαμηλών τόνων και χαλαρά. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι και οι δύο θα περάσουμε πραγματικά όμορφα, ευχάριστα. Οριστικά. Δεν θέλω να μας κάνω υπερβολικές κρατήσεις ή να ετοιμάσω το πρόγραμμα πολύ σφιχτά. Θα πρέπει να είναι μια ευκαιρία για μας να χαλαρώσουμε και να επαναφορτιστούμε, όχι να βιαζόμαστε. Ακριβώς. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα μείγμα από κάποιες προγραμματισμένες δραστηριότητες και επίσης απλώς να αφήνουμε χώρο για αυθορμητισμό. Ερωτρεύω αυτή την ιδέα. Έχοντας ένα ισορροπημένο δρομολόγιο θα διασφαλίσουμε ότι θα πετύχουμε τα κυριότερα σημεία χωρίς να νιώθουμε συγκλονισμένοι. Απολύτως. Και θέλω να βεβαιωθώ ότι έχουμε άφθονο χρόνο για να απολαύσουμε την τοπική κουλτούρα και ατμόσφαιρα. Αυτό είναι ένα σπουδαίο σημείο. Το να βυθιζόμαστε στον προορισμό είναι η μίση απόλαυση του ταξιδιού. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Θέλω να βιώσουμε πραγματικά το μέρος, όχι απλώς να ξεπεράσουμε την επιφάνεια. Αυτή η Εμπιστεύομαι την κρίση σας για τον προγραμματισμό των λεπτομεριών. Θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι είναι ένα πραγματικά κατάλαβες. χαλαρωτικό ταξίδι. Ο κύριος στόχος μου είναι να επιστρέψουμε νιώθοντας ανανεωμένοι και ανανεωμένοι. Είμαι σίγουρος ότι ο μυθοδότη και αν συνδυάσεις θα είναι υπέροχο. Δεν μπορώ να περιμένω. Υπέροχο, χαίρομαι που είσαι στο σκάφος. Αυτή θα είναι μια καταπληκτική απόδραση, απλά το ξέρω. Δεν έχω καμία αμφιβολία γι' αυτό. Με τον προγραμματισμό σας και την ομαδική μας δουλειά, θα είναι ένα ταξίδι αξέχαστο. Οριστικά. Εκτιμώ που μου δώσατε και τη συμβολή σας. Θα είναι υπέροχο. Αυτή η Το περιμένω όλο και περισσότερο με κάθε κουβέντα. Το ίδιο και εδώ. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε αυτόν τον προγραμματισμό των διακοπών. Μάθημα 2. Η κατάλληλη στιγμή για νερό. Γεια σου Άννα, αναρωτιόμουν, υπάρχει η καλύτερη ώρα της ημέρας για να ποτίζω τα φυτά μου. Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Από ό,τι ξέρω, είναι γενικά καλύτερο να ποτίζετε τα φύτα νωρίς το πρωί. Νωρίς το πρωί, ποιο είναι το σκεπτικό πίσω από αυτό? Λοιπόν, το πότισμα το πρωί επιτρέπει στα φυτά να απορροφήσουν την υγρασία πριν η ζέστη της ημέρας προκαλέσει υπερβολική εξάτμιση. Βλέπω, είναι λογικό. Και υπάρχει μια συγκεκριμένη ώρα που είναι ιδανική ή οποιαδήποτε ώρα το πρωί. Στην ιδανική περίπτωση, θα θέλετε να τα ποτίζετε όσο το δυνατόν νωρίτερα, συνήθως συνιστάται γύρω στις 6-7 το πρωί. Καλό να γνωρίζουμε. Προσπαθώ να θυμάμαι να ποτίζω τα βράδια, αλλά μπορώ να δω πως αυτό μπορεί να μην είναι τόσο αποτελεσματικό. Το νερό είναι πιο πιθανό να καθίσει στα φύλλα και το έδαφος κατά τη διάρκεια της νύχτας, γεγονός που μπορεί να οδηγήσει σε νοικητικά προβλήματα. Δεν το κατάλαβα. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Σίγουρα θα αρχίσω να προσαρμόζω το πρόγραμμα ποτίσματος μου. Νωρίς το πρωί είναι το βιαικό σημείο, τα φυτά μπορούν πραγματικά να αξιοποιήσουν στο έπακρο αυτή την υγρασία Υπέροχο, όλη την εκτιμώ ημέρα. που μοιράζεσαι αυτή τη συμβουλή. Θα κάνει μεγάλη διαφορά για την υγεία των φυτών μου. Χαρά μου να βοηθήσω. Ενημερώστε με αν έχετε άλλες ερωτήσεις σχετικά με την κυπουρική. Θα κάνει.
Ευχαριστώ και πάλι, Άννα. Αυτή ήταν πραγματικά χρήσιμη πληροφορία. Μάθημα 3. Πνεύματα του παρελθόντος των Χριστουγέννων. Γεια σου, Άννα, έπιασες αυτές τις διακοπές στην τηλεόραση το άλλο βράδυ. Σε ποια αναφέρεσαι? Ακολούθησαν μερικά εορταστικά προγράμματα. Αυτός που έκανε μια επανεμφάνιση του A Christmas Carol. Ξέρεις, με τα 3 πνεύματα και όλα. Αχα, ναι. Το είδα. Πώς σας φάνηκε η άποψή τους για την κλασική ιστορία του Τίκινς? Ήταν πραγματικά ενδιαφέρον. Μου άρεσε πως ενσωμάτωσαν μοντέρνα στοιχεία, ενώ παρέμεναν πιστοί στο πρωτότυπο. Το σπίτι του Christmas Past θα είναι ένα τόσο ωραίο νεύμα στην παραδοσιακή οικοική. Απολύτως. Και το πνεύμα των Χριστουγέννων ακόμα να έρθει ήταν τόσο δυσίωνο και προκαλώντας τη σκέψη. Αυτό το μελλοντικό όραμα που έδειξαν στον Σκρούτζ ήταν αρκετά απογοητευτικό. Πραγματικά οδήγησε το μήνυμα στο σπίτι. Στα σίγουρα. Είχατε κάποιο αγαπημένο πνεύμα η στιγμή από την όλη παραγωγή? Κοινή μη, νομίζω ότι το Spirit of Christmas Past ήταν το αγαπημένο μου. Ο τρόπος που τόνισαν τη χαρά και την κοινότητα των εορτών ήταν τόσο συγκινητικός. Ω ναι, η σκηνή του χριστουγεννιάτικου πάρτι με όλα τα παιχνίδια και τα γέλια ήταν πολύ καλά. Αποτύπωσε την ουσία του τι είναι τα Χριστούγεννα να συναντηθούμε, οι παραδόσεις και να σκορπίσουμε ευθυμία. Εντελώς. Σκέφτηκα ότι ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να αντιπαραβάλω τη μοναξιά και τη μικρία που βίωνε ο Σκρούτζ. Πραγματικά οδήγησε στο σπίτι τη σημασία του να αγκαλιάσει το πνεύμα της σεζόν ανεξάρτητα από τις περιστάσεις σου. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ήταν μια υπέροχη αναπαράσταση ενός χριστουγεννιάτικου κλασικού. Αυτή η ώρα. Χαίρομαι που απολαύσαμε και οι δύο συντονισμό σε αυτό Και το εγώ εορταστικό επίσης. πρόγραμμα. Είναι ο τέλειος τρόπος για να μπείτε στο κλίμα των γιορτών. Μάθημα 4. Σύγχυση παντού. Γεια σου, Άννα, θυμάσαι εκείνο το γιορτινό πάρτι που πήγαμε το άλλο βράδυ, τι σου φάνηκε? Και μη για να είμαι ειλικρινής, με μπερδεύτηκε λίγο το όλο θέμα. Δεν είναι είδα το ίδιο. Ναι, στην πραγματικότητα, το έκανα. Χαίρομαι που δεν είμαι ο μόνος που ήμουν λίγο μπερδεμένος. Δικαίωμα. Φαινόταν ότι οι διοργανωτές ήταν εξίσου αβέβαιοι για το τι συνέβαινε. Ακριβώς. Τα παιχνίδια και οι δραστηριότητες δεν φαινόταν πραγματικά να ρέουν μαζί με συνοχή. Αυτή η αγάπη και οι διακοσμήσεις ήταν κάπως παντού, όχι πολύ καλά συντονισμένο. Χωρίς πλάκα. Προσέξατε πως το προσωπικό φαινόταν το ίδιο χαμένο με τους καλεσμένους. Ρωτούσαν ένα τον άλλο τι έπρεπε να κάνουν. Ήταν θεάπος χάος. Στα σίγουρα. Τέτοια ντροπή γιατί το πνεύμα των γιορτών ήταν εκεί, αλλά η εκτέλεση έπεσε στα ίσια. Αυτή η ανυπομονούσα πραγματικά για μια διασκεδαστική, εορταστική στιγμή, αλλά κατέληξε να νιώθω λίγο χωτικό. Το ίδιο και εδώ. Ας ελπίσουμε ότι θα μάθουν από αυτή την εμπειρία και θα οργανώσουν μια πιο εκλεπτισμένη εκδήλωση τον επόμενο χρόνο. Ξαβρωμένα, άχτυλα. Είχε τόσες πολλές δυνατότητες, αλλά ο κακός σχεδιασμός μείωσε πραγματικά τη διάθεση.
Οριστικά. Τουλάχιστον είχαμε ο ένας τον άλλο να συμφιλιωθούμε. Αυτή η Σάρα αγάπη πολύ τελείως. Χαίρομαι που το κολλήσαμε μαζί παρά τη σύγχυση. Και εγώ επίσης. Να ελπίζουμε ότι το επόμενο γιορτινό πάρτι που θα παρακολουθήσουμε είναι πολύ πιο οργανωμένο. Μάθημα 5. Συμβουλές για απομακρυσμένη εργασία. Γεια σου Άννα, ήθελα να επικοινωνήσω μαζί σου για το πώς εξελίχθηκε η ρύθμιση της απομακρυσμένης εργασίας. Ωμέγα πήγε πολύ καλά στην πραγματικότητα. Νιώθω ότι έχω πει σε καλό αυλάκι με αυτό. Είναι υπέροχο να το ακούς. Ξέρω ότι η μετάβαση μπορεί να είναι λίγο δύσκολη στην αρχή. Έχεις δίκιο, χρειάστηκε κάποια προσαρμογή, αλλά έχω βρει μερικές στρατηγικές που έχουν κάνει μεγάλη διαφορά. Όπως, θα ήμουν περίεργος να ακούσω τι σας έχει κάνει καλό. Λοιπόν, για να φροντίζω να κάνω τακτικά τρέκινγκ με την ομάδα και το μάνατζέρ μου. Είναι μια έξυπνη κίνηση. Η διατήρηση αυτής της επικοινωνίας είναι τόσο σημαντική. Και έχω μάθει επίσης να χρησιμοποιώ τη τεχνολογία για να παραμένω συνδεδεμένος και συνεργάσιμος. Καλό σημείο. Εργαλεία όπως η τηλεδιάσκεψη και οι εφαρμογές διαχείρισης έργων είναι βασικά. Βοηθούν να γεφυρωθεί το χάσμα όταν δεν μπορούμε να είμαστε στον ίδιο Έξοχος. φυσικό χώρο. Και τι γίνεται με τη διαχείριση του χρόνου και της παραγωγικότητάς σας. Αυτό είναι άλλο ένα μεγάλο. Βρήκα χρήσιμο να έχω μια σαφή καθημερινή ρουτίνα και καθορισμένο χώρο εργασίας. Λογικό. Η δημιουργία αυτής της δομής και του διαχωρισμού μπορεί να είναι πραγματικά επωφελής. Βοηθά να παραμένουν συγκεντρωμένους και να αποφεύγουν τους περισπασμούς που μπορεί να προκύψουν με την εργασία από το σπίτι. Μπορώ να φανταστώ. Και είμαι βέβαιος ότι η σαφής επικοινωνία με την ομάδα σας είναι επίσης σημαντική. Σίγουρα. Φροντίζουμε να έχουμε ανοιχτούς διαλόγους και να θέτουμε ρεαλιστικές προσδοκίες. Αυτή είναι εξαιρετική συμβουλή. Ακούγεται σαν να έχετε κατακτήσει μια αποτελεσματική προσέγγιση απομακρυσμένης εργασίας. Σίγουρα έχω μάθει πολλά στην πορεία. Αλλάξτε το κόπο να βρω αυτό που λειτουργεί καλύτερα για μένα. Αυτό είναι φοβερό. Χαίρομαι που καταφέρατε να κάνετε την απομακρυσμένη ρύθμιση να λειτουργεί τόσο καλά. Εγώ επίσης. Ήταν λίγο μια προσαρμογή, αλλά αισθάνομαι πραγματικά παραγωγικός και ικανοποιημένος στον αυτό. Έξοχος. Εκτιμώ που μοιράζεστε αυτές τις συμβουλές. Θα είναι εξαιρετικά χρήσιμη για μένα καθώς πλοηγούμε και στην απομακρυσμένη εργασία. Μάθημα 6. Μεταφορά παντοπολίου. Γεια σου Άννα, κατάφερες να βρεις τα πάντα στη λίστα με τα παντοπολία σου σήμερα. Ξέρεις, το έκανα. Είμαι πραγματικά περήφανος για τον εαυτό μου. Γύρισα σπίτι όλα όσα χρειαζόμουν. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι τελικά πήρες? Λοιπόν, είχα εφοδιαστεί με φρέσκα φρούτα και λαχανικά πράγματα όπως μήλα, μπρόκολο, σπανάκι και πιπεριές. Υπέροχα, ακούγονται σαν υπέροχα υγιεινά προϊόντα. Κάτι άλλο? Ναι, άρπαξα επίσης λίγο ψωμί ολικής αλέσεως, αυγά και μερικά άλλα απαραίτητα για τον ντουλάπι. Φοβερό, αυτό είναι ένα πολύ καλά στρογγυλεμένο παντοπολείο. Είμαι σίγουρος ότι θα μπορέσετε να φτιάξετε όλα τα είδη νόστιμων γευμάτων με αυτό. Αυτό είναι το σχέδιο.
Είμαι ενθουσιασμένος που θα γίνω δημιουργικός στη κουζίνα αυτή την εβδομάδα. Βάζω στοίχημα. Έχοντας ένα ψυγείο και ένα ντουλάπι γεμάτο καλά υλικά ανοίγει πραγματικά τις δυνατότητες. Και προσπάθησα να μείνω στη λίστα μου όσο το δυνατόν περισσότερο για να αποφύγω τις παρορμητικές αγορές. Ωραία δουλειά. Είναι τόσο εύκολο να παραπλανηθείς στον μπακάλικο. Το μου λες. Αλλά αντιστάθηκα στον πειρασμό αυτή τη φορά. Περήφανος για τον αυτοέλεγχό μου. Όπως πρέπει να είσαι. Αυτό είναι ένα πραγματικό επίτευγμα. Μπράβο, Άννα. Σε ευχαριστώ. Είναι ωραίο να έχετε μια καλά εξοπλισμένη κουζίνα. Έτοιμη για μερικά νόστιμα, υγιεινά γήματα. Είμαι σίγουρος ότι το κάνει. Απολαύστε όλα τα φρέσκα προϊόντα και τα υγιεινά συστατικά σας. Μάθημα 7. Διακόσμηση του Βίλιαμ Πουλ. Γεια σου Άννα, ήξερες για την ιστορία πίσω από τη διακόσμηση των Χριστουγέννων στο Βίλιαμσμπεργκ? Όχι, δεν νομίζω ότι είμαι εξοικειωμένος με αυτό. Ποια είναι η ιστορία εκεί? Λοιπόν, τον 20ο αιώνα, ένας εδεσιμότατος ονόματι Dr. Goodwin, ο οποίος ήταν ο ιερέας στην εκκλησία του Williamsburg, είχε την ιδέα να αναβιώσει τις χριστουγεννιάτικες παραδόσεις της απικιακής εποχής. Ήθελε λοιπόν να επαναφέρει τις ιστορικές διακοσμήσεις και τα έθιμα από εκείνη την εποχή. Ακριβώς. Ήταν παθιασμένος με τη διατήρηση της αυθεντικής αίσθησης των απικιακών Χριστουγέννων. Αυτό είναι πραγματικά συναρπαστικό. Σε ποια είδη διακοσμήσεων και παραδόσεων εστίασε? Από όμικρον με τόνο, τι καταλαβαίνω, ενθάρρυνε τη χρήση φυσικών υλικών τοπικής προέλευσης όπως αϊθαλή, μούρα και αποξηραμένα φρούτα. Αυτό πρέπει να δημιούργησε μια τόσο όμορφη, πλουστή και εμφάνιση. Πολύ κατάλληλο για την εποχή της απογευρατίας. Απολύτως. Και αναβίωσε επίσης παλιωμοδίτικα κάλαντα και κεριά. Τι υπέροχο! Πρέπει να ένιωθε σαν να γυρνάω πίσω στο χρόνο για να γιορτάσουμε τις γιορτές. Οριστικά. Ο Dr. Goodwin βοήθησε πραγματικά το Williamsburg να γίνει αυτός ο κόμβος για τη διατήρηση των απικιακών χριστουγεννιάτικων παραδόσεων. Αυτή είναι μια υπέροχη κληρονομιά. Είναι υπέροχο που μπόρεσαν να συνοικήσουν αυτά τα έθιμα κατά τη διάρκεια των δεκαετιών. Στα σίγουρα. Είναι ένας τόσο μοναδικός και γοητευτικός τρόπος για να ζήσετε την περίοδο των διακοπών. Θα ήθελα πολύ να επισκεφθώ το Williamsburg την περίοδο των Χριστουγέννων και να τα πάρω όλα κάποια μέρα. Και εγώ επίσης. Ακούγεται σαν ο τέλειος τρόπος για να μπείτε στο αληθινό πνεύμα των γιορτών. Μάθημα 8. Μια πολλά υποσχόμενη εταιρική σχέση. Γεια σου Άννα, ήθελα να κάνω μια ιδέα από σένα. Πιστεύετε ότι οι εταιρείες μας θα μπορούσαν να ωφεληθούν από τη συνεργασία? Κιμή, αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα πρόταση. Τι είχες στο μυαλό σου? Λοιπόν, σκέφτηκα ότι τα προϊόντα και οι υπηρεσίες μας θα μπορούσαν να αλληλοσυμπληρώνονται πολύ καλά. Εντάξει, με ιντρικάρει. Με ποιον τρόπο πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε? Οραματιζόμουν κάποιο είδος στρατηγικής συνεργασίας ή κοινοπραξίας. Θα μπορούσαμε να επεκτείνουμε την εμβέλειά μας και να αξιοποιήσουμε νέες αγορές. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Ποιες συγκεκριμένες περιοχές νομίζετε ότι θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε? Ίσως θα μπορούσαμε να εξετάσουμε τη συνανάπτυξη ορισμένων νέων προϊόντων ή υπηρεσιών. Συνδυάστε την τεχνογνωσία και τους πόρους μας. Καταλαβαίνω που το πας με αυτό. Θα μπορούσε να μας επιτρέψει να είμαστε πιο καινοτόμοι και ανταγωνιστικοί.
Ακριβώς. Και θα μπορούσαμε επίσης να εξερευνήσουμε την αλληλοπροώθηση και την κοινή χρήση των βάσεων πελατών του άλλου. Αυτή είναι μια πραγματικά έξυπνη ιδέα. Νομίζω ότι οι εταιρείες μας έχουν πολλές συνέργειες που θα μπορούσαμε να κεφαλαιοποιήσουμε. Απολύτως. Νιώθω ότι θα μπορούσε να είναι μια win-win κατάσταση και για τους δυο μας. Αυτό σίγουρα αξίζει να το εξερευνήσετε περαιτέρω. Πρέπει να οργανώσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε τις πιθανότητες. Καλό ακούγεται. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες εδώ. Νομίζω ότι αυτή η συνεργασία θα μπορούσε να είναι μεταμορφωτική. Ξέρει εγώ επίσης. Χαίρομαι που το αναφέρατε, είναι μια ευκαιρία που δεν πρέπει να μας αφήσουμε να προσπεράσουμε. Οριστικά. Ανυπομονώ να συνεργαστούμε σε αυτό, Άννα. Μάθημα νέα. Μια νέα εκεί. Γεια σου, Άννα, πώς είναι, φαίνεσαι λίγο πεσμένος. Ξέρεις, τον τελευταίο καιρό νιώθω λίγο συγκρομισμένος. Αλλά νομίζω ότι είμαι έτοιμος για μια νέα αρχή. Λυπάμαι που το ακούω. Τι σε βάραινε? Ακριβώς το συνηθισμένο εργασιακό άγχος, προσωπικά θέματα, τέτοια πράγματα. Αλλά είναι αποφασισμένος να αλλάξω τα πράγματα. Βλέπω. Λοιπόν, ξέρεις τι λένε, όταν η ζωή σου δίνει λεμόνια, φτιάξε λεμονάδα, σωστά. Είναι καιρός να πάρω τον έλεγχο και να επικεντρωθώ στα θετικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική στάση. Έχετε κάποια συγκεκριμένα σχέδια στο μυαλό σας για να επαναφέρετε τον εαυτό σας σε καλό δρόμο? Το κάνω στην πραγματικότητα. Θα προσπαθήσω να ξεφορτωθώ και να οργανώσω το χώρο μου. Αισθάνεται σαν ένα καλό μέρος για να ξεκινήσει. Η παλιά προσέγγιση καθαρό σπίτι, καθαρό μυαλό. Μου αρέσει. Νομίζω ότι η απομάκρυνση της σωματικής ακαταστασίας θα με βοηθήσει να καθαρίσω και το πνευματικό μου Απολύτως. χώρο. Και ξέρετε τι λένε, μια νέα αρχή ξεκινά συχνά με καθαρό σχιστόλι. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ανυπομονώ πραγματικά για αυτό το νέο κεφάλαιο, Γιάννη. Μπορώ να πω. Είναι σαν να πατάς το κουμπί επαναφοράς, έτσι δεν είναι? Νιώθω ενέργεια και μόνο που το σκέφτομαι. Τι είναι υπέροχο. Χαίρομαι που το ακούω. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα συντρίψετε αυτό το νέο ξεκίνημα. Πήγαινε να τα πάρεις, Άννα. Μάθημα 10. Ειρηνικά ψηφίσματα δε. Άννα, ανησυχώ πραγματικά για την κατάσταση του κόσμου αυτή τη στιγμή. Όλες οι συγκρούσεις και η βία συνεχίζονται. Ξέρω, είναι τόσο απογοητευτικό. Αισθάνομαι ότι υπάρχει τόσος διχασμός και αναταραχή. Έτσι δεν είναι? Απολύτως. Απλώς δεν καταλαβαίνω πως δεν φαίνεται να βρίσκουμε ειρηνικές λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Αν δεν μπορούμε να προσφέρουμε στους ανθρώπους έναν επικοδομητικό δρόμο για την αντιμετώπιση των δικιών, Ακριβώς. ο κύκλος της βίας θα Πρέπει να συνεχιστεί. επικεντρωθούμε στην προώθηση του διαλόγου, της κατανόησης και των μη προσεγγίσεων. Η καταφυγή στη βία και την επιθετικότητα προκαλεί μόνο περισσότερο μίσος και αστάθεια μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Αν θέλουμε να δημιουργήσουμε έναν πιο δίκαιο, αρμονικό κόσμο, πρέπει να είμαστε πρόθυμοι να ακούσουμε και να συμβιβαζόμαστε.
Αυτή η η διπλωματία, η διαμεσολάβηση και η ενσυναίσθηση είναι τα κλειδιά για την επίλυση ακόμη και των πιο παγιωμένων Δεν θα μπορούσα να συγκρούσεων. συμφωνήσω περισσότερο. Πρέπει να διαμορφώσουμε αυτές τις αξίες εάν περιμένουμε να δούμε διαρκή, θετική αλλαγή. Αυτή η είναι ο μόνος τρόπος να απελευθερωθείς από αυτή τη καθοδική σπήραση μπούσων και αντιπίνων. Σύμφωνος. Πρέπει να γίνουμε η αλλαγή που θέλουμε να δούμε στον κόσμο, ξέρεις. Εάν δεν μπορέσουμε να βρούμε έναν ειρηνικό δρόμο προς τα εμπρός, φοβάμαι ότι οι συνέπειες θα είναι τρομερές για κάθε χώρα σε αυτόν τον πλανήτη. Αυτό είναι που με ανησυχεί περισσότερο. Τελικά είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Πρέπει να βρούμε τρόπο να συνυπάρξουμε. Δεν μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Τζον. Πρέπει να συνεχίσουμε να πιέσουμε για μη βίαιες λύσεις, ανεξάρτητα από το πόσο τρομακτική είναι η πρόκληση. Απολύτως. Είναι ο μόνος τρόπος για να δημιουργήσουμε ένα πιο δίκαιο, αρμονικό μέλλον για όλους. Μάθημα 11. Πρωινή ρουτίνα. Καλημέρα, Άννα. Πώς είναι η μέρα σας μέχρι τώρα? Καλημέρα, Γιάννη. Ήταν μια πολύ καλή μέρα. Στην πραγματικότητα, μόλις επέστρεψα από το πρωινό μου τρέξιμο. Ωραία. Ήθελα να επιστρέψω στο τρέξιμο. Πώς βρίσκεις το κίνητρο να το κάνεις κάθε μέρα? Με βοηθάει πραγματικά να νιώθω ενέργεια και συγκεντρωμένος για την υπόλοιπη μέρα. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε το πρωί. Αυτό είναι φοβερό. Πάντα δυσκολευόμουν να διατηρήσω μια σταθερή ρουτίνα άσκησης, για να είμαι ειλικρινής. Ξέρω το συναίσθημα. Μπορεί να είναι δύσκολο να το μετατρέψει σε συνήθεια. Αλλά μόλις το κάνετε, γίνεται πολύ πιο εύκολο. Υπάρχουν συμβουλές που μπορείτε να μοιραστείτε. Θα ήθελα να επιστρέψω σε μια κανονική ρουτίνα προπόνησης. Λοιπόν, το παιδί για μένα ήταν απλώς να το κάνω ένα διαπραγμάτευτο μέρος του καθημερινού μου προγράμματος. Από πιο εκείνη την ώρα το πρωί. Βλέπω. Αντιμετωπίστε το σαν ένα σημαντικό ραντεβού και όχι σαν κάτι προαιρετικό. Που δώσα. Και θεωρώ ότι το να πηγαίνει στο πρώτο πράγμα το πρωί λειτουργεί καλύτερα πριν εμφανιστούν άλλες υποχρεώσεις. Αυτό είναι πολύ λογικό. Συνήθως είμαι πολύ καλός στο να τηρώ τις ρουτίνες το πρωί. Ξεκινήστε τη μέρα σας με μια προπόνηση και θα νιώσετε τόσο ολοκληρωμένοι. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για τη συμβουλή, Άννα. Ελπίζω να μπορέσω να επιστρέψω σε μια καλή ρουτίνα γυμναστικής. Είμαι σίγουρος ότι μπορείς να το κάνεις, Τζον. Απλά να είστε υπομονετικοί με τον εαυτό σας και να το κάνετε προτεραιότητα. Τώρα έχεις αυτό. Εκτιμήστε την ενθάρρυνση. Νιώθω κίνητρο να το δώσω. Μάθημα 12. Καταπολέμηση της σεξουαλικής παρενόχλησης. Γεια σου, Άννα, έχεις ακούσει για τους νέους νόμους που στοχεύουν στον περιορισμό της σεξουαλικής παρενόχλησης? Ήρχο, είναι καιρός να λάβουμε πιο αυστηρά μέτρα ενάντια σε αυτή την απαράδεκτη συμπεριφορά. Απολύτως. Αυτές οι νέες πολιτικές έχουν σχεδιαστεί για να διδάξουν στους ανθρώπους ότι η σεξουαλική παρενόχληση είναι λάθος. Αυτή η ώρα οι αυστηρότερες ποινές και τα πιο ολοκληρωμένα προπονητικά προγράμματα είναι ζωτικής σημασίας. Σύμφωνος. Πρέπει να στείλουμε ένα σαφές μήνυμα ότι τέτοιου είδους συμπεριφορά δεν θα γίνει ανεκτή. Τι θα συμβούτα.
και χαίρομαι που βλέπω μεγαλύτερη διέφαση στην ενδυνάμωση των θυμάτων να εμφανιστούν. Και εγώ επίσης. Η δημιουργία ενός ασφαλούς, υποστηρικτικού περιβάλλοντος είναι τόσο σημαντική για την αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος. Νομίζω ότι αυτά τα νέα μέτρα θα συμβάλλουν πολύ στην πρόθεση μιας κουλτούρας σεβασμού. Το ελπίζω. Έχει περάσει πολύς καιρός, αλλά είμαι αισιόδοξος ότι βαδίζουμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Αυτό είναι ένα σημαντικό βήμα, Χωρίς αλλά υπάρχει αμφιβολία. ακόμα περισσότερη δουλειά να γίνει. Η αλλαγή νοοτροπιών και συμπεριφορών απαιτεί χρόνο, αλλά είναι ένας απαραίτητος και ευγενής αγώνας. Όλοι έχουμε ένα ρόλο να παίξουμε στην εξάλληψη της σεξουαλικής παρενόχλησης από την κοινωνία μας. Σύμφωνος. Με δέσμευση και επαγρύπνηση, πιστεύω ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν ασφαλέστερο, πιο δίκαιο κόσμο. Δεν μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Ζαν. Αυτό είναι ένα θέμα που μας επηρεάζει όλους και πρέπει να ανταποκριθούμε στην πρόκληση. Απολύτως. Χαίρομαι που βλέπουμε από κοντά τη σημασία αυτών των νέων πρωτοβουλειών. Μάθημα 13. Εξερευνώντας τα ταξίδια με τρένα. Γεια σου Άννα, μιλούσα με έναν φίλο τις προάλλες που μου πρότεινε να πάρω το τρένο αντί να οδηγήσω για το επόμενο ταξίδι μου. Ωμέγα, αυτό είναι ενδιαφέρον. Δεν έχω πάρει το τρένο εδώ και καιρό, αλλά θυμάμαι ότι το απολάμβανα. Τι έκανε τον φίλο σου να το προτείνει? Λοιπόν, είπαν ότι είναι ένας πολύ πιο χαλαρωτικός και φιλικός προς το περιβάλλον τρόπος για να ταξιδέψετε, ενώ μπορείτε απλά να καθίσετε και να απολαύσετε το τοπίο. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Τα τρένα είναι σίγουρα μια πιο βιώσιμη επιλογή σε σύγκριση με την οδήγηση, και το τοπίο μπορεί να είναι πραγματικά όμορφο. Ακριβώς. Με ιντριγκάρει η ιδέα να μπορώ απλώς να καθίσω και να αφήσω κάποιον άλλο να κάνει την οδήγηση, ας πούμε έτσι. Ναι, είναι μια ωραία αλλαγή ρυθμού από το να πρέπει να επικεντρώνεσαι στο δρόμο όλη την ώρα. Μπορείτε πραγματικά να χρησιμοποιήσετε τον χρόνο πιο παραγωγικά. Οριστικά. Ο φίλος μου είπε ότι μπορούσα να ολοκληρώσω τη δουλειά, να διαβάσω ένα βιβλίο ή απλώς να παρακολουθήσω τον κόσμο να περνάει από το παράθυρο. Αυτό ακούγεται υγιειστικό. Επιπλέον, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για την κίνηση και την έβρεση στάθεσης όταν φτάσετε στο προορισμό σας. Είναι αλήθεια ότι αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο πλεονέκτημα. Αρχίζω να καταλαβαίνω γιατί αξίζει να δοκιμάσετε τα ταξίδια με τρένο. Νομίζω ότι πρέπει να το κάνετε. Είναι ένας πραγματικά ευχάριστος και βολικός τρόπος να μετακινηθείτε, σύμφωνα με την εμπειρία μου. Εντάξει, με έπεισες. Θα κοιτάξω να κλείσω ένα ταξίδι με τρένο για το επόμενο ταξίδι μου. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση, Άννα. Μάθημα 14. Πρόβλεψη καιρού. Άννα, είδες την πρόγνωση του καιρού για σήμερα? Το έκανα. Έλεγε ότι θα έκανε πολύ κρύο, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι σωστό. Ζητούσαν θερμοκρασίες κάτω από το 0 όλη την ημέρα. Κοιμή, αυτό είναι περίεργο. Δεν έχει τόσο κρύο έξω αυτή τη στιγμή. Ξέρω, ήμουν και λίγο δύσπιστος. Τα δελτία καιρού δεν φαίνεται να το κάνουν πάντα σωστά. Τις ριζοσόδρφε αληθινό. Μερικές φορές υπερβάλλουν ή απλώς χάνουν εντελώς το σημάδι. Ακριβώς. Είχα χαλάσει τα σχέδια μου στο παρελθόν γιατί η πρόβλεψη ήταν πολύ μακριά. Εγώ επίσης. Μπορεί να είναι πραγματικά απογοητευτικό όταν παίρνετε αποφάσεις με βάση τις προβλέψεις του καιρού. Οριστικά.
Υποθέτω ότι μερικές φορές πρέπει να λαμβάνουμε αυτές τις προβλέψεις με λίγο αλάτι. Αυτή οι μετεωρολόγοι κάνουν το καλύτερο δυνατό, αλλά η μητέρα φύση μπορεί να είναι Ναι, απρόβλεπτη. χωρίς πλάκα. Απλώς χαίρομαι που δεν είναι τόσο παγωμένο όσο έλεγαν ότι θα ήταν σήμερα. Τι εγώ επίσης. Αυτός είναι πραγματικά πολύ ευχάριστος καιρός, λαμβάνοντας υπόψη όλα τα πράγματα. Σωστά κατάλαβες. Χαίρομαι που δεν χρειάστηκε να αλλάξουμε τα σχέδια μας λόγω της πρόβλεψης. Τώρα ήδη εδώ και εδώ. Μερικές φορές είναι καλύτερο να κοιτάξετε έξω και να δείτε μόνοι σας αντί να βασιστείτε στις προβλέψεις. Σίγουρα ένα καλό μάθημα που πρέπει να θυμάστε. Δεν μπορείς πάντα να εμπιστεύεσαι τις μετεωρολογικές προβλέψεις, αυτό είναι σίγουρο. Μάθημα 15. Παροχές δωματίου. Γεια σου Άννα, πώς σε αντιμετωπίζει το δωμάτιο του ξενοδοχείου μέχρι στιγμής? Ήταν υπέροχα, Γιάννη. Το δωμάτιο είναι πραγματικά ωραίο και άνετο. Υπέροχο, χαίρομαι που το ακούω. Τι είδους ανέσεις έχει? Λοιπόν, για αρχή, υπάρχει μια ντουλάπα αξιοπρεπούς μεγέθους όπου μπορώ να κρεμάσω τα ρούχα μου. Αυτό είναι βολικό. Είναι πάντα καλό να έχετε λίγο χώρο αποθήκευσης. Αυτή η φως. Και το πάνιο είναι πραγματικά καθαρό και μοντέρνο, με ωραία προϊόντα Ωραία, περιποίησης. αυτό είναι σημαντικό όταν μένετε μακριά από το σπίτι. Τι γίνεται με το υπόλοιπο δωμάτιο? Το κρεβάτι είναι εξαιρετικά άνετο και υπάρχει ένα ωραίο μεγάλο γραφείο, αν χρειαστεί να κάνω κάποια δουλειά. Ακούγεται τέλειο. Έχει το δωμάτιο κάποια άλλα χρήσιμα χαρακτηριστικά? Ναι, υπάρχει ένα μίνι ψυγείο, το οποίο είναι ιδανικό για να κρατάτε μερικά σάκια ποτά στη διάθεσή σας. Αυτό είναι βολικό. Και να υποθέσω ότι υπάρχει και τηλεόραση για ψυχαγωγία. Και η σύνδεση Wi-Fi είναι πολύ γρήγορη, κάτι που είναι κρίσιμο για μένα. Φοβερό, φαίνεται ότι έχουν σκεφτεί σχεδόν τα πάντα. Ναι, είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένος με τη συνολική ρύθμιση. Έχει όλα όσα χρειάζομαι και πολλά γάλα. Εξαιρετικό, χαίρομαι που απολαμβάνετε τη διαμονή σας. Ακούγεται σαν ένα αρκετά καλά εξοπλισμένο δωμάτιο. Αυτή η ώρα... Κάνει το επαγγελματικό μου ταξίδι πολύ πιο άτο και Είναι υπέροχο βολικό. να το ακούς. Μερικές φορές τα μικρά πράγματα μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Αυτό το ξενοδοχείο έχει σίγουρα ξεπεράσει τις προσδοκίες μου μέχρι στιγμής. Υπέροχο, χαίρομαι που το ακούω. Απολαύστε το υπόλοιπο της διαμονής σας, Άννα.